να πούμε την αλήθεια, το ξεκίνημα νομίζω ότι θα μπορούσε να ήταν και καλύτερο. Από την άποψη ότι στο πρώτο παιχνίδι, εντάξει, λες, είσαι λίγο αδιάβαστος, παίζεις με την Πολωνία που είναι η διοργανώτρια, οπότε θα υπήρχε και μια πίεση. Τα πρώτα λεπτά, τα 20 δεν ήταν καλά, μπορούσε να δεχτείς γκολ. Τέλος πάντων, το δέχτηκες πιο μετά. Στο δεύτερο ημίχρονο, παρότι παίζεις με 10 και θεωρώ βέβαια και ο Ισπανός, ο διαιτητής, δεν ήταν και ό,τι καλύτερο θα μπορούσε να μας τύχει τέλος πάντων. Καταφέραμε, αντιδράσαμε και με παίχτη λιγότερο. Ισοφαρίσαμε, χάσαμε και το πέναλτι, ήμασταν πολύ καλύτεροι. Εκεί, ίσως αν κέρδιζε η Ελλάδα, δηλαδή στην πρεμιέρα με την Πολωνία, τα δεδομένα να ήταν διαφορετικά. Στο δεύτερο παιχνίδι όμως, εκεί είναι που πρέπει να σταθούμε περισσότερο. Νομίζω ότι εκεί ήταν το μεγάλο λάθος, γιατί θεωρώ ότι η εθνική, ενώ την πάτησε στην πρεμιέρα με την Πολωνία, που μπήκε νοχελικά, άρχισε να συνέλθει και αυτά και η όλη κατάσταση, ας πούμε, άλλαξε τα δεδομένα. Στο δεύτερο παιχνίδι λοιπόν, ενώ ξέρεις τι έχει προηγηθεί από το προηγούμενο, στο δεύτερο ξαναμπαίνεις με τον ίδιο τρόπο. Γίνονται κάποιες φάσεις και κάποια λάθη των κεντρικών αμυντικών, νομίζω κυρίως. Βέβαια, εκεί μπορείς να πεις ότι και η κεντρική αμυντική ήταν διαφορετική από την άποψη ότι στο πρώτο παιχνίδι αποκλείθηκε λανθασμένο από Πασταθόπουλος. Τραυματίστηκε ο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Αναγκάζεσαι να παίξεις με κεντρικούς αμυντικούς που δεν είναι στα πλάνα όπως ξεκίνησες για να πας του Σάντος στην προετοιμασία, δηλαδή δεν υπολογίζεις να παίξεις με αυτούς. Παίζεις με τον Κατσουράκη και τον Κυριάκο Παπαδόπουλο. Γίνονται τα λάθη και στο 6 είσαι 0-2 πίσω. Όπως και αν είναι, όταν σε μια τελική φάση Euro στον όμιλο είσαι 0-2 πίσω, είναι δύσκολο να αντιδράσεις. Νομίζω ότι εκεί φάνηκε ότι και πάλι ήμασταν πολύ αδιάβαστοι, αλλά φάνηκε πολύ έντονα. Πολύ έντονα. Υπήρξε κάποια αντίδραση και πάλι, δηλαδή μειώσαμε στο 1-2, αλλά σε τέτοια παιχνίδια δεν είναι ότι μπορεί να γίνει πολλές φορές. Δηλαδή πήγες να το κάνεις με την Πολωνία, τη δεύτερη φορά μείωσες, από εκεί και πέρα το παιχνίδι ήταν κακό νομίζω. Τουλάχιστον εμένα προσωπικά όπως το είδα, νομίζω ότι ήταν λίγο κακό από την άποψη ότι από κάποιο σημείο και μετά, επειδή χάναμε και έπρεπε ας πούμε, να ισοφαρίσουμε να βάλουμε γκολ, νομίζω ότι έγιναν πολλές λάθος από την άποψη, όχι αλλαγές από Σάντος, αλλά επειδή υπήρξε υπερφόρτωση στην επίθεση, δηλαδή μπήκε ο Σαμαράς, ήταν ο Σαμαράς, μπήκε ο Γκέκα, μπήκε ο Μήτρογλου, έγινε συνοστισμός στην επίθεση, δεν μπορούσαμε να έχουμε δημιουργικότητα από τη μέση και μπροστά για να κατέβει η μπάλα και είχαν αρχίσει αυτό που λέμε οι γιόμες, δηλαδή από την άμυνα στην επίθεση μπροστά, εντάξει, εκεί κάπου το παιχνίδι χάλασε και στράβωσε και δεν σου δείχνει ότι μπορεί να έρθει το δεύτερο γκολ τουλάχιστον να πάρει στην ισοπαλία.